Ξανά. Κοιτάξτε Όχι, δεν είναι ο καθόλου. Εντάξει, ξανά. Μετά να κάνεις το αγωγός, βλέπεις, πατάς μέσα. Μπουμ. Έχεις μπλόκο εδώ. Σιγά σιγά. Κοίτα πώς θες να αλλάξεις το αγωγό μου, βλέπεις. Εντάξει, ξανά. Το ρίχνουμε στο πρόσωπο, το δεύτερο. Το δεύτερο χτυπάει εδώ, εντάξει, αλλά είναι να καλύψει. Αν δεν έχει μπουνιά, μην έχει μπουνιά. Δηλαδή καλύψεις με αυτό. Βγάζω. Σιγά σιγά, ναι. Τη δεύτερη. Το βλέπεις. Θα πας μέσα. Εντάξει, αλλά δεν βγάζετε μπουνιά. Μην βγάζετε μπουνιά. Το βλέπεις αυτό. Αν το χέρι πίσω, από εδώ, αυτό βγαίνει και καλύπτει το χέρι και μπαίνει μέσα. Έτσι δεν έτσι, έχεις το κάλυμά σου. Δεν κάνεις και δεν έχεις κάλυμα. Εντάξει, δεν πετάει το χέρι σου. Από εδώ, το χέρι σου μπαίνει μέσα σε γωνία να καλύψει τη δουλειά. Εντάξει, και πατάς. Μπουμ, πατάς μέσα. Μέσα σου πατάς. Εντάξει. Εντάξει. When I hit you, κάνεις πίσω, πίσω, δεν κάνεις πίσω. Κοίτα. Σας έχω κλείσει το χώρο ήδη. You have to go back. You have to go back. Για να μην σου κλείσω το χώρο. Τον κοροϊδεύεις με αυτό. Γι' αυτό κάνεις αυτό, κλώτσα. Γι' αυτό κάνεις αυτό. Τον κοροϊδεύεις, άμα σου πει, ελαστή. Αλλά άμα κάνεις έτσι, κάτσε. Κάνεις εδώ. Πού να σου πω εγώ. Δεν έχω χώρο να σου πω. It'll go back. Ένα μικρό back. Push back yourself. Και να σωθεί, εντάξει, πάει κάτω. Μην κρατιέσαι, τράβα στο κάτω, μπουμ, κάτω, πίσω. Εντάξει, κάνω κάτω. Εδώ μου κάνει, βάζω το θυμάτι σου, εντάξει, όπου θέλετε, στα πλευρά μου μπροστά. Εντάξει, ξανά. Στα πλευρά πρέπει να βάζεις το θυμάτι. Εντάξει, και πατάς πίσω. Εντάξει, ψηλά. Ψηλά. Εντάξει, βλέπεις το πίσω πόδι. Δεν είναι το μέσα. Ξανά. You can't stop. Βλέπετε. Chop. Chop. Κάτω. Κάτω. Καλή. Θα πιάνει αλλιώς το δρόμο σας. Το θέμα είναι το δρόμο σας να το σιγά σιγά πάμε και μετά το κάνουμε. Δεν καλά. Συγχωρείτε. Το βλέπετε. Στρίβει. Μπαίνει. Ξανά. Ανέλει. Δουλειά. Εντάξει. Κρατάω. Και στρίβει το στόμα. Κάνεις πίσω, μπροστά. Εντάξει. Πίσω, μπροστά. Οκ. Αλλιώς πας μπροστά. Κοίτα, σιγά σιγά. Κάνω πίσω, κατέβασε, κοίτα. Εντάξει. Ή κάνεις πίσω, κάνεις από εδώ και πας από εδώ. Εντάξει, δύο. Έλα. Εντάξει, ή πίσω, μέσα, βλέπεις. Μπροστά. Εδώ. Ξανά. Μία θεωρία. Στρίβεις, πας. Μπαίνεις μέσα. Πάμε αλλού τώρα.
Μπροστά. Κόβεις το χέρι σου. Πατάς λίγο πλάγια. Και βαίνεις μέσα με το σώμα σου. Ξανά. Μία θεωρία από εδώ. Εντάξει, ξανά. Μπορεί πάλι από εδώ. Χρειάζεται. Μπροστά. Κόβεις το χέρι κάτω. Και βαίνεις με το σώμα. Ξανά.